Αμήν. Χριστός ανέστη εκ νεκρών θάνατον πατήσας και της μνήμας η ζωήν χαρισάμενος. Χριστός ανέστη εκ νεκρών θάνατον πατήσας και της μνήμας η ζωήν χαρισάμενος. Χριστός ανέστη εκ νεκρών θάνατον πατήσας και της μνήμας η ζωήν χαρισάμενος. Θεός του Πατέρ ημών, ο οποίον αημεθυμών κατά συνεπίκειαν μη αποστήσεις το έλεος σου αφημών, αλλά τες αυτόν ηγεσίες εν ειρήνη κυβέρνησον τη ζωή ημών. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, τον φρουρό και μπροστά την Αγίων άπαντες, αργολίδος τε πάσης τον αντιλήπτορα, εφημίσομεν πιστή Πέτρον των έδοξων, τον ποιμάνανταν σοφός την Εκκλησίαν του Χριστού, Πατέρων των Θείων Κλαίος, πρεσβεύει γαρ το Κυρίο, ελεηθήνε τας ψυχάς ημών. και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Θεοτό και παρθένε το χειρόνιμον τα έργα κατεύθυνον και συγχώρεις των πνευμάτων ημών έτησε το ψάλλιν ημάς των αγγέλων των ύμνων. Άγιος ο Θεός, Αγίος ισχυρός, Αγίος ο θάνατος ελέησον ημάς. Αγίος ο Θεός, Αγίος ισχυρός, Αγίος ο θάνατος ελέησον ημάς. Αγίος ο Θεός, Αγίος ισχυρός, Αγίος ο θάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Και την και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αγίος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Αγίος ισχυρός, Αγίος ο θάνατος ελέησον ημάς. Ελέος και αλήθεια συνήθισαν δικαιοσύνη και ειρήνη κατευθύνησαν. Πρόσχομεν. Δόξας Κύριε την γη σου. Σοφία. Προστήτων επιστολής Παύλου το ανάγνωσμα. Πρόσχομεν. Τεκνοτείτε πιστός ο λόγος και περί τούτων βουλομές διαβεβαιούστε, ή να φροντίζωσιν καλών έργων προείστασε οι πεπιστευόντες στο Θεό. Ταύτα εστίν καλά και ωφέλιμα της ανθρώπης, μονάδες συζητήσεις και γενεαλογίας και έρην και μάχας νομικάς περιείστατο, η σύγγαρ ανοφελής και μάτυρη, ερετικών άνθρωπων με ταμείαν και δευτέραν ουθεσίαν παρετούν. Ιδώς ότι εξέστραπτε, ότι ούτως και αμαρτάνει όν αυτοκατάκριτος. Μαθανέτωσαν δε οι μέτεροι καλών έργων, προείστασε εις ασέν αγγέας χρίας, δυναμίως συνάκαρδη. Κρίνηση των αγνώσεων τη. Αλληλούια, αλληλούια, Σοφία ορθία κρουσομέν του Αγίου Ευαγγελίου ειρήνη πάση. το πνεύμα σου. Εκ του κατά Θεού του Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα πρόσχομεν. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Είπεν ο Κύριος στους εαυτού μαθητές, ημίσαστε το άλλας της γης, εάν το άλλας μολανθεί, την ή αλιστήσετε. Μη σου δεν ισχύει, γιατί μη βλήθητε έξω και καταπατήστε υπό των ανθρώπων. Ημίσαστε το φως του κόσμου, δυνατέ πόλεις κλειδίνε πάνω όρους κειμένοι. Ουδέ και ως η λίχνον και τη θέασιν αυτών υπό των μόδιων, αλλά επί την λιχνίαν και λάμπει πάση της εν τη οικίαν. Ούτω λαμψάτω το φως υπό έμπροσθεν των ανθρώπων, όπως είδωσιν ημών τα καλά έργα, και δοξάσωσε τον Πατέρα ημών των εν της ουρανής. Μη νομίσετε ότι ήρθον καταλύσε τον νόμον της προφήτας, που ήρθον καταλύσε αλλά πληρώσε. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Εν ειρήνη Κυρίου δεηθόμεν, περσάνω στην ειρήνη σωτηρίας των ψυχορημών Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. υπέρ της ειρήνης συμμετός κόσμου, ευθείας των Αγίων Θεοεκκλησιών, εις των πάντων ενώσεως Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Νεκταρίου, παντός του Κύριου και του Λαού Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. υπέρ του Αγιαστήνε το είδωρ του το τη δυνάμει και τα υγεία και φύτης του Αγίου Πνεύματος Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. υπέρ του καταπευθυνήμη πλουσίαν τη Θείαν χάριν σε ημών του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. υπέρ του γενέστε ημί των Θεών ημών συνεργών και αντιληπτωρα ενής κατά των Θείων αυτοφωτισμών πράττου με αγαθής του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. υπέρ του ριστινέ ημάς από πάσης λήψεως οργής κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφυλάξουν ημάς ο Θεός της η χάρητη, Κύριε ελέησον. της Παναγίας Αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσμήτης ημών Θεοτόκου και είπαστεν Μαρίας με τα πάντων Αγίων μανεύσαντες εαυτούς και αλλήλους, και πάσαν τη ζωή ημών Χριστό το Θεό παραθόμεθα, Κύριε. ότι πρέπει
έπιση πάσα δόξα τιμή και προσκύνησης, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίνκαια και εις αιώνας των αιώνων. Του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε Κύριε Τόσου και βάξουν ημών ημιορτάνη βαπτιστήν εγκαταδεξάμενος και υγεία σας τα ύδατα και βρέσουν πάντα ημάς, τους διαδιστήσεως του εαυτόν αυγένος σημαίνοντας τους λίας πρόσχημα και καταξίωσον ημάς εκκλησίνε του αγιασμού σου δια της του είδατος τούτου μεταλήψεως του κεραντισμού και γενέσου ημιν Κύριε εις υγείαν ψυχής και σώματος. Συγγραφιασμός του ψυχών σωμάτων ημών και σε τη δόξα και ευχαριστία και προσήλωση να αναπέμπομεν στον άρχους Πατρί, Παναγίο και αγαθό και σώπιό σου πνεύμα την ίγκαια και εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Σώσον Κύριε τον λαό σου και ευλογήσον την κληρονομία σου νίκας της ευσεβαές κατεναντίον δωρούμενος και τόσων φημάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον Κύριε τον λαό σου και ευλογήσον την κληρονομία σου νίκας της ευσεβαίες κατεναντίον δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον Κύριε τον λαό σου και ευλογήσον την κληρονομία σου νίκας της ευσεβαίες κατεναντίον δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Τόσον δωρεών αξίωση μας πείσον Θεότο και Παρθένε παρορώσον τα πλημελήματα ημών και παρέχουσα η άμετα της εν πίστη λαμβάνουση και την ευλογία σου άκραντεν. Δέσποινα πρόσδεξε τας δεήσεις των δούλων σου και λύτρωσε ημάς από πάσης ανάγκης και θλίψεως. Του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Κύριε Ιησού Χριστέ, ο Θεός ημών, ανθρωπής σας Θεός ημών, ο εν κόπο και μόρθο γινόμενος και τα ημέτερα επιτεδεύματα εργασάμενος, ο και τους Αγίους Αποστόλους από της εργασίας καλές σας είναι ταύτην ευλογών αγιάσεις, αυτός Κύριε ο πρώτος εν ημίν εργάτης και τεχνουργός, ευλόγησον ημάς, την αταχή φέρομεν και αισίως εις πέρας αγάγομεν τα έργα ημών. Φώτισον δε ημών την διάνοια και νήσον ημών τους βραχίωνας, είναι απάντοτε το αγαθόν πράττομεν και τα έργα του φωτός εργαζόμεθα, εις διακονία του λαού σου και εις δόξα της και του Πατρός και του Αγίου Πνεύματος νυν και αίγνη εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα σου Θεός, της ημών, δόξα σου Αναστάς εκ νεκρών Χριστός, ο διεθνός Θεός ημών, τες πρεσβείες Πανακράτου και Παναμόμ Αγίας Αυτομητρός, δυνάμει του μύος οποίου σταυρού, προστασία του Τιμίου Επουρανίου, Θείο δυνάμεων σωμάτων και αισίες του Τιμίου Ενδόξου Προφήτου Προλόγου και Όρου του Ιωάννου, των Αγίων Ενδόξων και Πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων Ξενοκαλικών Μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, του Ιερείς Πατρός ημών Πέτρου, Αρχιεπισκόπου Άρθρου, του Μανδρού Κωνσταντου και Πολιούχου ημών, των Αγίων Ηρικαίων Θεοπατώρων Ιακήμ και Άννης και πάνω των Αγίων, ελεήσει και σώσει ημάς ο έδωσος του άνθρωπου ηλίμων Θεός. Χριστός ανέστη εκ νεκρών θανάτου θάνατο πατήσας, και έτησε της μνήμας η ζωή χαρισάμενο. Αληθώς ανέστη ο Κύριος. Βοήθεια και καλή επιτυχία.